Πρώτα την κάρτα με τα υλικά, να δούμε τι θα μαγειρέψουμε σήμερα. Λοιπόν, πινιρλί με μανιτάρια, χωριάτικο λουκάνικο με προϊόντα Καρφούλτης, Μαρινόπουλος ΑΕ. Για τη ζύμη θα χρειαστούμε ένα κουταλάκι του γλυκού ζάχαρη κρυσταλλική, 20 γραμμάρια φρέσκια μαγιά ή 2 κουταλάκια του γλυκού ξερή μαγιά, 250 γραμμάρια χλιαρό νερό, 500 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις, 4 κουταλιές της σούπας ελαιόλαδο, ένα κουταλάκι του γλυκού αλάτι. Και για τη σάλτσα, 200 γραμμάρια ντομάτα κονκασέ, 2 πιπεριές φλωρίνης ψημένες, 4 κουταλιές της σούπας ντοματοχυμό, 40 γραμμάρια ελαιόλαδο, 1 κουταλιά της σούπας βασιλικό φρέσκο, αλάτι, πιπέρι και ζάχαρη. Και για τη γέμιση θα βάλουμε 8 χωριάτικα λουκάνικα, 200 γραμμάρια κασέρι, φύλλα βασιλικού μπόλικα, 10 μανιτάρια μικρά λευκά κομμένα σε λεπτές φέτες και για το σερβίρισμα λίγο βούτυρο και πάπρικα καπνιστή για να το κάνουμε ακόμα πιο... Τι να πω, και αν πιο μερακλείδικο. Και αν αφήσεις το σεφερλί να προσθέσει, θα προσθέσει μπέικον, θα προσθέσει αυγά, θα προσθέσει... Να είναι πολύ πολύ μερακλείδικο. Είναι μια συνταγή που την κάνουμε με πάρα πολλές παραλλαγές. Έχω να σας πω πολλά πράγματα. Θα ξεκινήσουμε όμως πρώτα για να κάνουμε τη ζύμη, γιατί έχουμε υλικό σήμερα να δώσουμε. Εδώ τι είναι αυτό το πράγμα, το σοβαρό? Αυτός είναι μαρμάρινος πλάστης. Τους κάνει ο Γρηγόρης ο Κουσκουρίς στη Σαντορίνη. Και ετοιμάζουμε κάτι μαζί. Αυτό ξέρεις τι κάνουμε. Αυτό δεν είναι επικίνδυνο να πέσει να σπάσει? Ναι. Όχι, αυτό είναι επικίνδυνο να πέσει σε κάνα κεφάλι. Να σπάσει, αυτό εννοώ, το κεφάλι. Ναι. Λοιπόν, ξεκινάμε να κάνουμε τη ζύμη για το πινιρλί, μια πάρα πολύ εύκολη ζύμη. Θα βάλουμε πρώτα νερό χλιαρό, γιατί βοηθάει στο να δουλέψει η μαγιά καλύτερα. Ναι. Μέσα σε κρύο νερό που έχω, για να πετύχω τη σωστή θερμοκρασία, προσθέτω το ζεστό νερό. Αναλογία, μισό κρύο, μισό ζεστό. Ακριβώς. Λοιπόν, το βάζω στον κάδο του μίξερ με το ειδικό εξάρτημα που λέγεται γάτζος. Βάζω μέσα τη μαγιά. Αυτή η μαγιά είναι γύρω στα 25 γραμμάρια. Εσείς μπορείτε να βάλετε λίγο λιγότερο, αλλιώς μπορείτε να το βάλετε και ολόκληρο. Μπράβο, είναι μαγιά σου, μαγιά σου. Αυτό που έκανες μαγιά σου, δηλαδή, πραγματικά. Και προσθέτω και ένα κουταλάκι του γλυκού ζάχαρη, το οποίο θα κάνει πιο εύγευστο το ζυμάρι και βεβαίως θα βοηθήσει στο να φουσκώσει ακόμα καλύτερα η μαγιά. Σήμερα βλέπω αυτό το πονηρό βλέμμα, δεν ξέρω τι μας περιμένει η Έλενα. Μ' αρέσει το φαγητό το συγκεκριμένο. Κοίτα τι καλά. Άλλες φορές τα ακούω πρώτη φορά και περιμένω να δοκιμάσω. Τώρα επειδή ξέρω τι θα φάω, περιμένω να τελειώσει. Και τα βλέπω έτοιμα γύρω μου και δεν μπορώ να αγγίξω. Περιμένει να φάει απλά. Σήμερα. Λοιπόν, ανακατεύουμε λίγο ίσα ίσα που να διαλυθεί η μαγιά. Δεν θέλουμε πάρα πολύ, γιατί δεν θέλουμε να χάσουμε και τη θερμοκρασία που έχει το νερό. Πάρα πολύ σημαντικό. Να, είναι έτοιμο. Τόσο λίγο να κάνουμε. Τόσο λίγο, ναι. Προσθέτω μέσα το αλεύρι, όλο ωραία. Και το αφήνω σε χαμηλή ταχύτητα να ζυμωθεί. Εδώ τώρα, επειδή ο συγκεκριμένος κάδος είναι λίγο μεγάλος, εγώ θα τον βοηθήσω και με μια μαρίς να πάρω το αλεύρι από τα τυχώματα. Λοιπόν, θα προσθέσω μέσα ελαιόλαδο, περίπου 4 κουταλιές της σούπας. Και μετά το βοηθήσεις. Τελικά εσύ, Αντρέα, εγώ μαγειρεύω πάρα πολύ κλασικά. Δηλαδή δεν φτιάχνω ζύμες, δεν φτιάχνω γλυκά. Να σου πω κάτι όμως. Μπορείς να έχεις ξερή μαγιά συνέχεια στα ντουλάπια του σπιτιού σου, αλεύρι έχεις, οπότε κοίταψε πόσο ώρα θα γίνει ζύμη. Λοιπόν, προσθέτω τώρα το αλάτι. Το αλάτι το προσθέτουμε πάντα στο τελευταίο στάδιο του ζυμώματος, γιατί αν η ζάχαρη ενεργοποιεί τη μαγιά, το αλάτι είναι αυτό που την αδρανοποιεί. Και βεβαίως για να έχουμε ένα πιο νόστιμο ζυμάρι. Τώρα, αυτή είναι μια ζύμη που είναι για ψωμί, για ψωμοειδές μάλλον πράγμα. Αυτή η ζύμη είναι ιδανική για πινιρλί, είναι ιδανική για πίτσα, εξαιρετική ζύμη και μπορείς να κάνεις και μικρά ψωμάκια, μπορείς να κάνεις κριτσίνια. Μπορείς να κάνεις μικρά ψωμάκια, να τα κάνεις κολλίτσες και να βάλεις μέσα ελιές, να βάλεις μέσα. Εντάξει. Είναι φαντασία. Το έχω καταλάβει. Και να πούμε τώρα έχουμε ανοίξει το air condition σε πολύ υψηλή θερμοκρασία, γιατί φτιάχνουμε πενιλί στη δροσιά. Τι λες. Λοιπόν, βάζω τη ζύμη σε ένα μπολ. Άλλο θα ακούσουμε. Βάζω τη ζύμη σε ένα μπολ, αφού πρώτα βάλω λίγο... Παιδιά, τι έχω πατήσει. Δηλαδή, έλα, δεν πειράζει. Γιατί, με κόμπλα, εσύ είδες. Όχι καθόλου, εντάξει, πες, σαν να μην είμαι εδώ. Όχι. Λοιπόν, λίγο λάδι, βάζω μέσα το ζυμάρι, κοιτάξτε. Με αυτή την αναλογία είναι ακριβώς. Το λάδι γιατί το έβαλες, για να μην κολλήσει. Για να μην κολλήσει και να μπορώ μετά να το διαχειριστώ πιο εύκολα όταν θέλω να τα πλάσω. Μυρίζετε αυτή τη ζύμη. Στοπ. Είπες 3 προτάσεις χωρίς αυτά. Κάτι δεν πάει καλά. Το πέτυχα σήμερα. Μύρισε να δεις. Λένε το ζυμάρι για το ψωμί, για την πίτσα, για το πινιρλί πρέπει, λέει, να έχει την αφή του αυτιού εδώ που έχει ένα μικρό παιδί, το μάγουλο.
Τι εννοείς? Να είναι τόσο μαλακό. Πιάσε να δεις, πιάσε. Τόσο βελούδινο. Ναι, όντως. Δεν φέρετε και ένα χτύπη παιδιού. Λοιπόν, βάζω σε ένα γυάλινο σκεύος ή σε οτιδήποτε άλλο μας βρίσκεται τη ζύμη και καλύπτω με μια διαφανή μεμβράνη. Θα αφήσουμε τώρα τη ζύμη να φουσκώσει. Α, την αφήνεις και φουσκώνει. Βέβαια, θέλουμε γύρω στα 40 λεπτά να φουσκώσει. Εγώ αυτό που κάνω είναι βάζω το φούρνο στους 40 με 50 βαθμούς Κελσίου και αφήνω το ζυμάρι να φουσκώσει εκεί, σε ζεστό περιβάλλον. Δηλαδή δεν χρειάζεται να πάρετε κουβέρτες, εντόνια και όλα αυτά που κάνανε οι μαμάδες μας. Ναι. Λοιπόν, το βάζω εδώ και παίρνω τώρα τη ζύμη που έχει φουσκώσει. Στο φούρνο μικροκυμάτων το κάνει. Μπορείς και στο φούρνο μικροκυμάτων, ναι, να τα αφήσεις. Λοιπόν, η ζύμη εδώ έχει φουσκώσει. Εσύ έχεις δουλειά τώρα. Βέβαια, αφού σήκωσα μανίκια, είδες. Λοιπόν, θα μου τρίψει αυτό το μπολ το τυρί, κασέρι. Θέλουμε ένα τυρί που να είναι λίγο λιπαρό. Από αυτή τη μεριά. Ναι, από το χοντρό. Όλο το τρίβο. Όλο τρίβο. Ναι. Λοιπόν, και εγώ εδώ σε ένα τηγάνι θα βάλω να ψηθούν ελάχιστα τα λουκάνικα. Εδώ προτιμώ λουκάνικα χωριάτικα. Θα βρείτε πλέον στα σούπερ μάρκετ και στην αγορά μεγάλη ποικιλία από λουκάνικα. Μπορείτε να βάλετε λουκάνικο φραγκφούρτης, μπορείτε να βάλετε λουκάνικο από κοτόπουλο, από γαλοπούλα, ό,τι θες. Στο μυαλό μου είσαι. Τα χαράζεις. Τα χαράζω λίγο, γίνονται, για να ψηθούν πιο εύκολα, γίνονται και πιο ευπαρουσίαστα, η αλήθεια είναι. Ναι, γιατί πάντα κοιτάμε και την εικόνα. Ακριβώς. Με όσο λίπος βγάλουν τα λουκάνικα στο τηγάνι, έτσι. Ακριβώς. Δεν προσθέτουμε τίποτα άλλο. Θα βάλω λίγο ελαιόλαδο, 2-3 σταγόνες ελαιόλαδο για να τα βοηθήσω. Παιδιά, τι έχω πάρει σήμερα, για να τα βοηθήσω. Κάτσε να ξεματιαστούμε. Ένα ξεμάτιασμα. Ένα ξεμάτιασμα, παρακαλώ, στον Αντρέα. Λοιπόν, βάζω και λίγο ελαιόλαδο αυτό. Ωραία. Λοιπόν, θα έχει στο νου σου και τα λουκάνικα. Δεν θα τα κάτσουμε. Εντάξει. Θα γυρίζει, ό,τι τα κάνουμε. Ναι, θα τα γυρίσει σε λίγο. Λοιπόν, και. Ωραία, και. Τι άλλο έχω να κάνω, να σας δείξω τη σάλτσα. Λοιπόν, για τη σάλτσα ντομάτας θα χρησιμοποιήσω κονκασέ ντομάτα. Περίπου τη μισή κονσέρβα. Ντοματάκι δηλαδή ψιλοκομμένο. Ναι, και αποφλιωμένο. Θα προσθέσω μέσα χυμό ντομάτας για να γίνει ακόμα πιο ρευστό και να έχει ακόμα πιο ντοματένια γεύση. Εδώ. Λίγη ζάχαρη. Θέλουμε, έχουμε πει πολλές φορές όταν χρησιμοποιούμε προϊόντα με ντομάτα να βάζουμε λίγη ζάχαρη. Ναι. Θα μου βάλεις λίγο αλάτι. Βεβαίως. Και λίγο ελαιόλαδο. Έτσι, μία πρέζα, Βάλει λίγο ακόμα, λίγο παραπάνω. Λίγο ακόμα. Βάλει λίγο ακόμα. Ωραία. Θα ψιλοκόψω και μέσα. Ελαιόλαδο. Ναι, 3-4 κουταλιές σούπας. Και θα ψιλοκόψω μέσα. Έτοιμο. Να τρίβονται. Δεν φτάνει, εγώ και εσύ βάζουμε ελαιόλαδο. Φτάνει. Θα ψιλοκόψω μέσα πιπεριά φλωρίνης που παίρνω έτοιμη ψημένη. Είναι μια πανεύκολη σάλτσα η οποία εννοείται ότι ταιριάζει πάρα πολύ στο να κάνετε μια γρήγορη μακαρονάδα. Ναι. Τέλειο. Ψιλοκόψω και αυτή. Μπράβο. Λίγο ακόμα θέλουν και από την άλλη πλευρά, Μάρκο, και είναι μια χαρά. Αυτά μετά για πυρούνι θέλει κανονικά. Δεν σε βολεύει, θες πυρουνάκι να σου δώσω. Εντάξει, θα γίνει. Ο καλός ο μάγειρας μπορεί τα πάντα. Έτσι, έτσι. Και βάζω μέσα και φρέσκο βασιλικό ψιλοκομμένο. Εντάξει. Λοιπόν, αν δεν έχουμε βασιλικό, μπορούμε να βάλουμε μια χαρά και θυμάρι. Μια χαρά θα κάνει τη δουλειά. Μπορεί λουκάνικα να έχουμε. Το βασικό αυτό είναι. Βέβαια. Έτοιμο. Ένα καλό ανακάτεμα και η σάλτσα είναι πανέτοιμη. Έτοιμο. Έτσι την κάνεις, χωρίς να την περάσεις ούτε από τηγάνι ούτε από τίποτα. Μύρισε. Ήρθε η μυρωδιά και χωρίς να σκύψω. Έλα. Για να με βολέψει καλύτερα γιατί. Πάρε πυρούνι. Λίγο ακόμα θέλω να φτάω ούτως ή άλλως. Λοιπόν, κάνουμε τώρα χώρο. Γιατί έχουμε ζύμωμα τώρα, Έλληνα. Ξέχασα. Περίμενε. Πρέπει να κόψουμε και τα μανιτάρια. Μιας και έχω την επιφάνεια κοπής εδώ. Λοιπόν, μέσα στο τυρί που έχει τρίψει ο Μάρκος. Αυτά είναι μικρά μανιτάρια, τα κλασικά, τα σαμπινιόν, τα οποία τα βρίσκουμε και αυτά σε όλα τα σούπερ μάρκετ. Είναι έτοιμα, καθαρισμένα, αυτή την απορία πάντα με τα μανιτάρια. Χρησιμοποιώ κονσέρβα γιατί δεν ξέρω πώς θα... Όχι, δεν χρειάζεται να χρησιμοποιήσεις κονσέρβα. Θα παίρνεις φρέσκα. Ναι. Μπορείς να τα κάνεις με δύο τρόπους. Ή με ένα χαρτί κούζινας να τα καθαρίσεις εσωτερικά, να τα σκουπίσεις λίγο ή να τα ξεφλουδίσεις.
Αυτά λίγο πιο μεγάλα βέβαια. Θες λίγο πιο μεγάλο μανιτάρι. Εδώ θα βάζεις το χέρι σου και βλέπεις, ξεφλουδίζεται. Αν θες για να το καθαρίσεις εντελώς. Αλλά με μια χαρτοπετσέτα κάνεις μια χαρά τη δουλειά. Βλέπεις. Το είδα. Λοιπόν, αυτά είναι έτοιμα. Ναι. Θα τρώω. Όχι, ακόμα περίμενε. Δεν πρέπει να γίνει το φίλο τώρα, πλάκα μου κάνει. Θες να δοκιμάσεις? Όχι, εντάξει. Θα αντέξει για 1 λεπτό, 2, 3. Δεν έχει νόημα. Έτσι, κοίτα εδώ το πράγμα αυτό που περιμένει. Μπόλικα μανιτάρια. Αυτά ούτως ή άλλως, όταν ψηθούν θα συρρυκνωθεί ο όγκος τους. Οπότε βάζω μπόλικα. Είναι ωραία τα μανιτάρια. Πώς λέγονται αυτά? Αυτά λέγονται σαμπινιόν. Εγώ σαμπινιόν τρώω όλο αυτό. Όχι μόνο μανιτάρια. Σαμπινιόν. Σαμπινιόν. Έτσι. Βάζω τα μανιτάρια μέσα στο τυρί. Ωραία. Κόψω 2-3 ακόμα. Και θα ψιλοκόψω μέσα, ανακατεύουμε, ναι. Και θα ψιλοκόψω μέσα έξτρα βασιλικό. Ναι, το θέλει το βασιλικό του γιατί. Τέλεια. Μια χαρά. Αχ, ρε Αντρέα, τι το ήθελε σήμερα αυτό. Και λέγα να ξεκινήσω σήμερα. Ναι, σήμερα θα την ξεκινήσει. Από Δευτέρα. Μην αρχίσεις και εσύ από Δευτέρα. Από Δευτέρα. Έχω και λίγα φιλαράκια εδώ στη Μάρη που έχουμε στα ωραιότατα γλαστράκια μας. Τα βάζω και αυτά μέσα ολόκληρα. Εντάξει, είναι και τρυφερά, οπότε μπορώ να βάλω και τα κοτσανάκια. Τέλεια. Έτοιμο. Έτοιμα όλα. Καθάρισμα τώρα στον πάγκο για να κάνουμε το ζύμωμα. Ξεκάστε, σκουπίστε, τελειώσατε είναι ο Ανδρέας. Τα μανιτάρια ψήνονται στο φούρνο μαζί με το. Ναι. Μαζί με το πυριβλί. Λοιπόν, αυτή είναι η ζύμη. Ναι. Παιδιά, αυτή είναι η ωραιότερη μυρωδιά. Τέτοια μικρά πιτσάκια ατομικά για τα παιδάκια μας. Με αυτή τη ζύμη θα τα φτιάξεις. Ωραία, νομίζω είναι το Θα πάρω λίγο αλεύρι. Να σας πω επίσης ότι το πινιρλί έφτασε στην Ελλάδα το 1900 περίπου το 1920. Από πού? Ήρθε από τη Σμύρνη με την μικρασιατική καταστροφή. Σμύρνη. Οι πρόσφυγες έφεραν μαζί τους και αυτό το εξαιρετικό φαγητό. Το ξεκίνησε ένας αρτοποιός στη Πεντέλη και μετά το δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο πήγε στην Τραπετσόνα όπου ξεκίνησε ένα μικρό μαγαζί και έγινε ο πανικός. Είναι αυτό το κλασικό. Αυτό. Στην Τραπετσόνα έχω πάει. Καταπληκτικό πινιρλί, το ωραιότερο. Έχουμε πάει πολλές φορές, όχι λοιπόν, μία και δύο. Θα χωρίσω το ζυμάρι στα 4. Έλα, θα μου φέρεις και ένα ταψάκι από εκεί. Ναι, βεβαίως. Λοιπόν, πιάσε και εσύ εδώ να πλάσεις. Έλα εδώ. Λοιπόν. Ναι, βάζω αλεύρι. Κοίτα. Βάλει λίγο αλεύρι κάτω. Έλα, βάλτε λίγο αλεύρι. Για να δω. Το κατέχεις. Για να σε δω τι θα κάνεις. Λοιπόν, στην ουσία πλάθω τη ζύμη ως εξής. Κάνω ένα μικρό μπαλάκι, το βάζω σε μια αλευρωμένη επιφάνεια και μετά με τον πλάστη. Έλα. Το ανοίγουμε σε σχήμα βάρκας. Αυτό. Δεν θέλει τίποτα άλλο. Έτοιμο. Αυτό ήταν όλο. Δεν μπορεί, αποκλείεται. Αυτό ήταν όλο. Παιδιά. Για κάτσε να δω πώς θα το κάνει ο Μάρκος. Για να σε δω. Μπορεί να μου βγει και κανό εμένα τώρα, δεν πειράζει. Μπορεί να του βγει καλύτερο. Να το. Έτσι σταμάτη. Έχουμε πενιρλί όμως. Λοιπόν, αν δεν έχετε πλάστη, μια χαρά μπορείτε να κάνετε και με το χέρι. Όπως μου μάθε και το πρωί η Λεϊλά. Τι σου είπε η Λεϊλά? Η Λεϊλά μου έλεγε όλη την ιστορία πώς φτιάχναν τα πινερλί στην Αντιόχεια. Η Λεϊλά ξέρει πολλά. Είναι εξαιρετική μαγείρισα. Κοίτα το. Καλά, τώρα το τι να πω. βλέπεις, Τι δηλαδή? να πω. Δεν θέλει άλλο. Θέλει λίγο να το κάνω. Λίγο. Και βάλτε το στο ταψί. Εντάξει, είναι έτσι. Τέλειο είναι. Πάρτε και βάλτε το στο ταψί. Γιατί του βάζεις αλεύρι, παιδί μου, γύρω-γύρω? Γιατί ήθελα να το ξανακάνω. Κάτσε, θα μου κοπεί εσύ. Δεν σκόβεται, πάμε γρήγορα. Δεν ξέρω αυτό που θα κάνω. Να το έτοιμο. Τόσο εύκολα. Άλλος για τη βάρκα, άλλος για τη βάρκα. Έχουμε και πάλι. Λοιπόν, βάζω πάνω τη σάλτσα. Θα φτιάξεις και το άλλο ή να καθαρίσω? Όχι, θα μαζέψουμε. Μαζέψουμε. Εντάξει, παιδιά, θα σας το πω, η Αγγελική φωνάζει από πάνω, η υποχόνδρια. Τα λέει και συνέντευξη αυτά. Να τα πάρετε να τα διαβάσετε τα. Απλώνουμε από πάνω τη σάλτσα με την ντομάτα και τις πιπεριές φλωρίνης. Βάζω λίγο από το μείγμα με το κασέρι, το μανιτάρι και το βασιλικό. Τέλεια. Και 2 λουκάνικα. Έλενα, μην το χάσεις αυτό, περίμενε. Γιατί? Μου είπες δεν θέλεις. Όχι, θα σου δείξω πώς θα κλείσεις τα πινιρλί.
Μην το χάσει, λέει, τη διαδικασία. Μην το κάνεις. Το μυαλό σου έχει χάσει έτσι κι αλλιώς. Λοιπόν, 12 χρόνια τώρα. Λοιπόν, κλείνουμε από εδώ. Ναι. Και στην άκρη σχηματίζουμε αυτές τις μικρές γωνίες. Εγώ και να το χάσω, Ανδρέα, δεν με νοιάζει. Όχι, θα το βρούμε παρέα. Να με ενδιαφέρει το αποτέλεσμα, το έτοιμο. Εδώ. Σήμερα μας έχεις τρελάνει αστεία, δηλαδή, πραγματικά. Κοίτα, έφτασε τη γέμιση μέχρι την άκρη ο Μάρκος. Αυτό τώρα θα φουσκώσει ούτως ή άλλως, ναι, και θα πάρει αυτό το αποτέλεσμα. Οπότε μη σας νοιάζει αν δεν έχετε καλή τεχνική στο πώς θα κάνετε το πινιρλί. Βλέπετε, ίσα ίσα να κλείσουμε τις άκρες, τα πλαϊνά, και να κλείσει εδώ πολύ καλά η άκρη. Λοιπόν, από πάνω βάζω έξτρα κασέρι με μανιτάρι και βασιλικό. Και πολύ σημαντικό, ψήνουμε το πινιρλί στους 200 βαθμούς Κελσίου. Θέλει περίπου 25 με 30 λεπτά. Θέλει δυνατό φούρνο. Αν το ψήσουμε σε χαμηλή θερμοκρασία, δεν θα βγει πολύ αφράτο και θα γίνει πολύ μαλακή η ζύμη. Λοιπόν, έτοιμο. Κατευθείαν στο φούρνο, σε προθερμασμένο φούρνο. Παιδιά, θέλω ξεμάτιασμα. Μάρκο, παιδιά, δεν το έκανε κανείς αυτό το ξεμάτιασμα. Και νομίζω ότι πρέπει να δοκιμάσουμε τώρα. Ναι. Κοίτα. Κουνήσου λίγο. Να κουνηθώ εγώ λίγο. Καλό. Έλα, θέλω τώρα να πάμε και δεν κρατιέται. Λοιπόν, αν θέλουμε όμως τώρα να τα κάνουμε ακόμα πιο, πώς να το πω, πιο μερακλίδικα, ρε παιδί μου. Συνήθως αυτά που κάνουν και στην πόλη τα περνάνε όταν βγαίνει από το φούρνο, τα περνάνε από, τα αλήθουν με λίγο βούτυρο για να γυαλίσουν, να πάρουν ωραίο χρώμα και να γίνουν ακόμα πιο βάζουν και εύγεστα. ένα κομμάτι βούτυρο επάνω και ακριβώς. το αφήνουν και λιώνει. Όπως επίσης μπορείς να κάνεις πινιρλί και με αυγό, να σπάσεις ολόκληρο αυγό. Ναι. Ακριβώς. Αυτό είναι εξαιρετικό. Εδώ σε ένα τηγανάκι. Το κάνουν, ναι, έχει διάφορες παραλλαγές. Μπορείτε να βάλετε λίγο βούτυρο σε ένα τηγανάκι. Εγώ κοίτα πυρουνάκια που έβγαλα, γιατί ξέρω ότι θα έρθουν όλοι. Κόφτω και σε κομμάτια, όπως το κόβουν. Κόφτω και σε κομμάτια. Τώρα θα το φτιάξω μισό λεπτό. Δεν μπορεί να περιμένει. Θα προσθέσω στο βούτυρο λίγη πάπρικα. Όχι, περίμενε, το κάνουμε μερακλίδικο. Ναι, αλλά αυτό λέγεται βασανιστήριο για το σεφερλί. Όχι, άμα είναι να γίνει μερακλίδικο, περιμένω. Αφού ξέρεις ότι εγώ είμαι. Ορίστε, να τα. Πήρατε μυρωδιά, Έλα, όχι. Είπες για τη Χριστίνα και εκείνα χαρακτήρα που κρατάει. Κυρία. Τα μάτια μου. Λοιπόν, εδώ το μεταξύ χρησιμοποιώ και πάπρικα καπνιστή. Μη με τρελαίνεις τώρα. Εκτός από τη γεύση, θα δώσει και εξαιρετικό χρώμα στο πινιρλί. Αυτή η πάπρικα καπνιστή μπορεί να προκαλέσει τσιγαρόριχα. Θέλει αυτοκόλλητο για να σταματήσουμε να τρώμε. Είναι και ηλεκτρονική. Έλα, Στέλιο. Αγοράκι μου. Καλέ πυρούνια. Για κλειστό χώρο. Πυρούνι το 50.